είσαι μικρός, όλοι σου λένε ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος. Αυτό το λένε ανατροφή. Πες μου αργά και καθαρά σε ελληνικά, ποιος μουτζούρωσε στον τοίχο? Δεν ξέρω. Θα πεις ή θα αρχίσω τις φάπες? Δεν ξέρω, σου λένε. Για να δω τα χέρια σου. Για να δω τα χέρια σου. Μάλιστα. Μάλιστα. Μαρκαδόρωση. Τι! Μια ανάπαυση. Να λες ψέματα είναι κακό. Αν το κάνεις, θυμώνουν και σε τιμωρούν. Σήκω στο τηλέφωνο. Ναι. Μπαμπά, είναι από την ασφάλεια. Πες ότι δεν είμαι εδώ, δεν είμαι εδώ. Ο πατέρας μου λέει ότι δεν είναι εδώ. Σου πάρω διάλογο στον πατέρα. Άντε κάτσε να γράψει. Να λες την αλήθεια είναι επίσης πολύ κακό. Αν το κάνεις, θυμώνουν και σε τιμωρούν. Τους μεγάλους δεν μπορείς να τους καταλάβεις. Πόσο είναι? Πόσο? Σκούρα τα πράγματα, Γράφει εκεί, παιδί μου, εσύ. Σε αυτή την οικογένεια όλοι έχουν μυστικά. Και για να μην τους ανακαλύπτουν, λένε ψέματα. Αλλά όταν το κάνω εγώ είναι κακό. Εγώ το τσιγάρο το έχω κόψει. Το βλέπω. Λες γι' αυτό? Πώς βρέθηκε αυτό? Δεν μπορώ να καταλάβω. Άντε για να παίξεις, άντε μωρό μου. Ναι. Ναι, όχι το εγώ είμαι κανονικός. Ναι, 1,71. Καλά τώρα από φυσική κατάσταση τώρα μην το συζητάμε. Βέβαια. 3 κάσες μπύρες, 2 λευκό κρασί. Συγγνώμη λίγο. Γελάει, τι κάθεσαι εδώ αγόρι μου στην αυλή? Δεν πάω να παίξεις. Δηλαδή αυτό που έχω μάθει είναι ότι οι μεγάλοι σου λένε όλη την ώρα πως πρέπει να λες την αλήθεια. Ναι. Αλλά εκείνοι πάντα κάνουν το αντίθετο. Το κλείσε. Βέβαια. Μισές δουλειές, μισές παραγγελίες και μισές προδιαγραφές δώσαμε. Ποιοι είμαστε στον κόρακα ή τα παιδιά σας μαζί μου. Τι θέλεις, παιδί μου, ετοιμαζόμαστε, κοιμόμαστε τώρα. Κοιμόμαστε, ναι. Ο Θανάσης λέει ότι υπάρχουν πεθαμένοι στο δωμάτιο. Θανάση, σταματά λες βλακίες το παιδί. Πήγαινε αγόρι μου, πήγαινε. Λέει επίσης ότι υπάρχουν μεταλλαγμένοι στο δωμάτιο. Είσαι μαρτυριάρης. Τι βλακίες κάθεσαι και λες, παιδί μου? Μα είναι μαρτυριάρης. Άμα σηκωθάει πάνω θα δείτε τι μεταλλαγμένη πάνω. Άντε φύγε από πέρα. Φύγε από εδώ. Μπρος, εσύ, και κλείσε την πόρτα. Κλείσε την πόρτα. Να και το Λύκειο Ελληνίδων. Ένας συμμαθής μου κάνει πάρτι, μπορώ να πάω. Τέτοια ώρα κάνει πάρτι τα μεσάνυχτα, δεν μπορούμε να το συζητήσουμε αύριο. Δεν θα σε καλέσει. Βλέπεις τι κάνει. Μιλάει στα παιδιά εναντίον μου. Δεν το πιστεύω ότι τσακώνεστε τέτοια ώρα. Πηγαίνετε να κοιμηθείτε, σας παρακαλώ. Άστο, Ελένη, δεν πιάνει έτσι. Και οι δύο, σκασμός! Έτσι πιάνει. Κλείστε την πόρτα, κλείστε την πόρτα. Έλα μωρό μου, έλα Τι μωρό. έλα και έλα, βρε μωρό μου, αφού δεν μας θέλει, άστο καλή νύχτα. Μην αφήνεις ποτέ για αύριο αυτό που μπορεί να γίνει σήμερα. Μόνο ξέρεις τι μας χρειάζεται. Ένα Σαββατοκύριακο μόνοι μας. Αλλά πού να τους αφήσουμε, θα σκοτωθούν εδώ πέρα. Σήκω. Έχω μια ιδέα. Τι, Θα φύγουμε τώρα να βγούμε έξω οι δυο μας. τέτοια ώρα. Ναι, τέτοια ώρα. Μόνο που θα κάνουμε σιγά να μην μας ακούσουν. Αυτό που λείπει από τη ζωή μας είναι λίγη περιπέτεια. Περιπέτεια! Μη φωνάζεις. Θα βγούμε οι δυο μας και δεν χρειάζεται να ρωτάς περισσότερα. Άστο σε μένα. Άσε μου το πηδάλιο. Έλα πες μου, πού με έφερες? Πού σε έφερνα παλιά, Α,
Α, σε ένα ρομαντικό εστιατόριο, θυμάσαι. Τότε εγώ ήμουν ακόμα μαθήτρια και εσύ μόλις είχες τελειώσει το στρατό. Αλλά νομίζω τον γκρεμίσανε. Έλα, βγάλ' το μαντήλι. Βγάλ' το. Να το! Πού είναι το? Εδώ είμαστε, στο Λυκαβητό. Ναι, το βλέπω ότι είμαστε στο Λυκαβητό, αλλά είπες θα μου κάνεις έκπληξη. Α, τι εννοείς, τη συναυλία των Φατμέ? Ποιο Φατμέ, παιδί μου? Εδώ στο Λυκαβητό δεν κάναμε έρωτα πρώτη φορά οι δυο μας? Εμείς οι δύο. Τι άλλοι, εμείς οι δύο. Εσύ κι εγώ πρώτη φορά. 1987, Αύγουστος. Είχαμε πάρει και το Eurobasket. Είχε γίνει χαμός στα Μάξι, μην δεν θυμάσαι. Έλα. Διονύση, αγάπη μου, εγώ έχω έρθει μόνο 2 φορές στο Λυκαβητό σε συναυλίες. Στους Φατμέ και στους Τερμίτες. Γιατί οι γονείς μου ήταν πολύ αυστηροί και δεν με άφηναν να βγαίνω έξω τη νύχτα. Και σε διαβεβαιώνω ότι δεν κάναμε εδώ έρωτα για πρώτη φορά. Δεν ήταν εδώ? Όχι. Το ξέρω. Το έκανα για να σε τσεκάρω. Να δω αν το θυμάσαι. Θέλω να είμαι σίγουρος. Έπρεπε να λένε αυτός ο καναπές δεν γίνεται κρεβάτι. Όχι, γίνεται πόπο πιάστηκα, σκληρός είναι. Ας πρόσεχες, Διονύση μου, ας πρόσεχες. Ελένη μου, θα τα πούμε μετά αυτά. Καλημέρα. Γεια, καλημέρα. Καλημέρα. Μαμά, δεν σου είπα. Βγήκαν τα αποτελέσματα του τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού. Α, ωραία, για να δω. Θα γίνει κορούλα μου. Εσύ έχεις από αυτό το... Ναι, και εγώ το έχω. Τώρα θα στο δίνα. Δώστε λοιπόν, τι θα το δούμε. Ορίστε. Μπράβο, μωρό μου. Ο μαθητής Β' Λυκείου Μάρκος Μαυροτσούκαλος έχει ικανότητες καλλιτεχνικές και δημιουργικές. Καλό αυτό. Έχει όμως δυσκολία στο να αναλαμβάνει ευθύνες. Αυτό δεν είναι καλό. Δες τη θετική πλευρά ότι έχεις ένα καλλιτέχνη στο σπίτι. Πούντος. Εγώ είμαι. Α, της Εύας τι λέει? Το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο. Να το διαβάσει λίγο, πουλάκι μου. Η μαθήτρια της Δευτέρας Λυκείου Εύα Πανεολόγου έχει ικανότητες γλωσσολογικές και ένα υψηλό επίπεδο δέσμευσης και υπευθυνότητας. Πού το είδατε ότι λέει το ίδιο? Τι λέει ότι αυτή είναι υπεύθυνη και ότι είσαι ανεύθυνος. Η ανευθυνότητα είναι πολλές φορές κληρονομική. Περνάει από γενιά σε γενιά. Ελένη μου, θα τα πούμε μετά αυτά. Εγώ στην ηλικία σου έκανα κάτι άλλο. Ένα ρήμα που λέγεται δούλευα. Και ξέρω πολύ καλά ποιον, ή μάλλον ποιαν. Ελένη μου, θα τα πούμε μετά αυτά. Εμένα μου αρέσει να συνθέτω και αυτό θα κάνω στη ζωή μου. Να συνθέτεις μουσική. Τέρμα οι κιθάρες, τέρμα τα στιχάκια. Θα σπουδάσεις. Βγάλε το πανεπιστήμιο και μετά που ήταν ακορντεόν, στήσου την Ερμού και οικονόμησε. Ρε μπαμπά, το λέει και το τεστ μου. Ταιριάζει ένα καλλιτεχνικό επάγγελμα. Το τεστ λέει και κάτι άλλο. Ότι δεν μπορείς να αναλάβεις ευθύνες. Δηλαδή, για να στο μεταφράσω, λέει ότι τεμπέλης, κοπρόσκυλο. Όχι κοπρόσκυλο, καλλιτέχνης. Όλα τα κοπρόσκυλα καλλιτέχνες λένε ότι είναι. Καλά. Όταν κάποιος με ανακαλύψει και κάνω χρυσούς και πλατινένιους δίσκους, εσύ θα συνεχίζεις να σερβίρεις μπύρες και να ψήνεις καφέδες. Όταν σε ανακαλύψει κάποιος να μου το γνωρίσει, θα του σφίξω το χέρι. Και αν δεν ξέρεις, αυτοί οι καφέδες και αυτές οι μπύρες είναι που σου δίνουν να τρως και να στολίζεσαι. Το κατάλαβες, ή να στο κάνω πιο λιανά, κόβοντας το χαρτζηλίκι. Εγώ στη ζωή μου θα κάνω αυτό που θέλω και μ' αρέσει. Όσο είσαι σε αυτή τη στέγη, θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ, όχι αυτό που σου αρέσει. Εμένα με συγχωρείτε. Εσύ που μέτραγες λόφους, δεν έγινες τοπογράφος, έγινες. Ελένη μου, θα τα πούμε μετά αυτά. Πότε μετά, Διονύση μου, πότε? Μα τι συμβαίνει, τι πάθατε? Τίποτα, κάτι δικά μας. Κάτι δικά μας, τρώτε. Δεν μπορώ να το πιστέψω πως δεν θυμάται που κάναμε έρωτα πρώτη φορά. Πώς είναι δυνατόν, Αγάπη μου, όλοι άντρες κάφροι είναι τώρα, θα το μάθεις. Τέλος πάντων, δεν με παραξενεύει που σε πήγε εκεί. Όλη η Αθήνα έχει πάρει δίπλωμα στο Λυκαβητό. Εκτός από μένα. Με κάποιον άλλη θα πήγαινε. Με μπέρδεψε με άλλη. Αυτό είναι. Μπέρδεψε εμένα με κάποιον άλλη. Περάσανε 18 χρόνια. Ξέχασε που το κάνατε ο άνθρωπος. Ένα κουτούπομα ήτανε, σιγά. Θυμάσαι τότε που ήμουν σίγουρη ότι με απατούσε? Να το, μου δεν κρυπτών. Ωραία. Δικαιώθηκες μετά έναν αιώνα. Τι να σου πω, συγχαρητήρια. Δεν την μπορώ, ρε παιδάκι μου, την απιστία. Με πιάνει αναφυλαξία και μόνο που το σκέφτομαι. Και δεν θα ησυχάσω αν δεν μάθουμε ποια πήγε. Με καμία. Το πιθανότερο είναι πως απλώς ξέχασε το μέρος, σιγά. Αποκλείεται. Και να μην με λένε Ελένη αν δεν μάθουμε ποια πήγε. Να σου πω. Έχει καμία σημασία. Έμεινε μαζί της. Μαζί σου είναι παντρεμένος. Άιντε, ξεκόλα. Ρομαντισμοί και μαλακίες. Γαμώ την καφετιέρα μου, γαμώ. Καφέ. Τι καφέ, δεν βλέπεις ότι βρίζω την καφετιέρα? Και πού θα μας πας? Σε μπαράκι. Και πείτε και σε καμία φίλη σας να έρθει, μην βγούμε μόνο οι τρεις μας. Τι θα γίνει, ρε Φώτη, θα πιούμε κανένα καφέ σήμερα? Συνήθως βγαίνω με 3 γυναίκες. Μπα.
Είναι η δόση μου. Και τη πάω στο λικαβητό, Όχι, ρε κορίτσια, για τους φίλους μου. Φροντίζω να βγούμε όλοι μαζί παρέα. Οκ, τα λέμε. Ναι, γεια. Γεια σε, ακόμα ένα το ίδιο. Έφτασε. Τι θα γίνει με την καφετιά, θα τη φτιάξει ποτέ? Δεν βλέπεις, παιδί μου, ότι μιλάω? Μιλάω. Κλείνω παραγγελίες. Τον αδερφό μου ρώτα. Τι έχουν αυτοί οι δύο σήμερα? Ξέρω εγώ, ένας μιλάει στο κινητό όλη μέρα, άλλος από τη στιγμή που ήρθε φτιάχνει την καφετιέρα. Διονύση. Έλα. Τι έχεις? Τι να έχω, φίλε Μάκη μου, τι να έχω. Καταστροφή. Ολική καταστροφή. Σκέφτηκα χθες να έχω κι εγώ μια περιπέτεια. Τι περιπέτεια, αφεντικό? Απιστία. Λέω, ας πάρω τη γυναικούλα μου να την πάω εκεί που το κάναμε την πρώτη φορά. Ρομαντικός. Άρε κουμπάρε. Ρομαντισμοί και πράσινα άλογα. Την πάτησα, Μάκη μου, την πάτησα! Εγώ μια φορά με μια γκόμενα, την πρώτη φορά, τίποτα. Δεν πάει κανένα δουλειά, ρε. Πάρω το κεφάλι σου για πύρι. Την πήγα στο λικαβητό. Σκέφτηκα ότι εκεί το είχαμε κάνει την πρώτη φορά. Και, ξετρελάθηκε? Ξετρελάθηκε τόσο πολύ που την έβγαλα όλη τη νύχτα στον καναπέ. Είχα πάει με άλλη γυναίκα εκεί την πρώτη φορά. Άμα. Λάθος μέρος, λάθος γυναίκα. Την πάτησα, Μάκη, την πάτησα. Ξέρεις τι έγκλημα διέπραξες? Πάω ισόβια. Αυτό είναι λάθος πέμπτου χρόνου. Όχι μόλις παντρευτεί κανείς. Βάλε μια μπύρα. Καφέ δεν ήθελες? Όχι μπύρα, στενοχωρήθηκα. Εγώ μια φορά. Εσύ μια φορά να μιλήσεις ήταν η τελευταία. Έφτασε το ουίσκι. Εντάξει, Μάκη, εντάξει. Μη στενοχωριέσαι τόσο. Άσε με. Το σέβομαι, Μάκη, το σέβομαι. Τι γίνεται εδώ? Ποιος έστησε αυτή τη σκηνή? Ο Μάρκος μάλωσε με τον μπαμπά και έφυγε από το σπίτι. Και μετακόμισε στην αυλή. Πολύ μακριά πήγες, αγόρι μου. Παθητική αντίσταση το λένε. Κάτω από τη στέγη του και κάτω από τη στέγη του, ορίστε. Τώρα δεν είμαι κάτω από τη στέγη του, τώρα θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Μάρκο, βρε αγόρι μου, μην τον παρεξηγείς τον πατέρα σου. Έχει και αυτός κάποια όνειρα για σένα. Γιατί κακό είναι να γίνεις μουσικός? Τι κόλλημα έχεις εσύ με το συγκεκριμένο είδος, δεν καταλαβαίνω. Αχ, σκηνή. Τι μου θυμήσατε τώρα? Κάποτε είχα κάνει κι εγώ ελεύθερο κάμπινγκ. Τι με τον μπαμπά? Στα νιάτα μου, δεν με σε νοιάζει με ποιον. Αλλά είχα κλειστοφοβία και σκόθηκα και έφυγα γρήγορα. Μάρκο, πάντως, αν συνεχίσει να σου φωνάζει, να κάνεις απεργία πείνας. Είναι πιο αποτελεσματικό. Σταμάτα, παιδάκι μου, μην το ξεσηκώνεις. Μάρκο, αγόρι μου, σε παρακαλώ. Ξέστησε τη σκηνή, μην έρθει και την βρει έτσι και γίνει κόλαση. Σε παρακαλώ. Ωραία. Θα έρθει, θα πάρει στο μέρος του Μάρκου, θα πεισμώσει, θα τσακωθείτε, θα σηκωθεί να φύγει. Μαμά! Εγώ από εδώ μέσα δεν βγαίνω. Πάει και τελείωσε. Να μείνω κι εγώ στη σκηνή. Γιατί θέλεις κι εσύ να γίνεις μουσικός? Εγώ θα γίνω αστροναύτης. Άμα είναι να γίνεις αστροναύτης, μην ανησυχείς, θα του αρέσει. Έφερα και τηλεόραση να δούμε το μάτσι. Ήρθαν ενισχύσεις. Όσο πάει η κατάσταση, γίνεται και πιο ιδιαστική. Αειδιασκείσαι και φαίνεσαι, εντάξει. Και πρόσεξε πώς μιλάς για τους φίλους μου. Για ηρεμία, παράτα μας ρε. Ωραία, Από την πισίνα σου στο πανόραμα, στον καταβλισμό των Τζιγκάνων στην αυλή του Διονύση. Συγχαρητήρια. Μαμά, παράτα με. Συνεχίστε. Να δω πόσο θα αντέξει η καλομαθημένη κόρη μου. Έφερα προμήθειες. Αφού θα κάνω απεργία πείνας, δεν θα φάει τίποτα. Μάρκο, πάντως είπαμε, μην το παρακάνεις. Αν συνεχίσει την καταπίεση και εγώ δεν ξέρω που θα φτάσω. Πού? Ως την άκρη της αυλής. Πάντα με την ατάκα στο στόμα εσύ. Είπαμε, ηρεμήστε, άιντε. Να σου πω, Ρούλη. Από γκόμενες, πώς πας τώρα τελευταία? Τελευταία... ξαρέλα. Ωραία. Γιατί έχω κάτι για σένα. Ποια ήταν τελικά, αφεντικό? Τι εννοείς? Αυτή που έστελνε στο λικαβητό. Γιατί δεν σου ήρθε έτσι ξαφνικά μια σύγχυση στα καλά του καθουμένου? Ναι, ρε, εσύ. Θυμάμαι εκείνη την εποχή συνέχεια εξαφανιζώσει. Την έκανε την κουτσουκιόλα σου, αφεντικό, και την πληρώνει ετεροχρονισμένα. Φώτη, πόσα λεφτά παίρνεις? Γιατί δεν ξέρεις? Για θύμισέ μου. Εγώ, αφεντικό, είμαι η γενιά των 700 ευρώ μεικτά που θα πάρει σύνταξη στα 75. Αν συνεχίσεις έτσι, θα έχεις 700 ευρώ μεικτά μείον και θα πάρει σύνταξη στα 255. Πάρ' τη γενιά σου και πήγαινε τα ρέστα. Ούτε σε μένα δεν είχες πει τίποτα. Πώς ήταν καμιά παντρεμένη? Άσε με ρε και εγώ σκοτούνες τώρα. Θυμάμαι ένα Σάββατο βράδυ, παίζαμε μπιλιάρδο και μετά θα πηγαίναμε σε μια δίσκο. Αλλά εσύ εξαφανίστηκες. Εσύ δεν θυμάσαι τι έφεσαι χθες το βράδυ? Θυμάσαι τι έγινε πριν από 20 χρόνια? Το θυμάμαι γιατί σε ψάχναμε παντού, αλλά εσύ πουθενά. Σε σταυρώσαμε να μας πεις τι έγινε, αλλά εσύ μούγκα. Με γκόμενα ήσουν. Α, κι εγώ μια φορά που βγήκαμε παντρεμένοι δεν το είπα. Ο άντρας πρέπει να είναι εχέμηθος. Άντρα εχέμηθε, πολλά λες. Άσε με γιατί έχω το πρόβλημά μου. Που δεν ξέρεις πώς να τον παλώσεις. Να πας σπίτι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Να αγνοήσεις την κατάσταση, μόνη συνταγή. Αυτός να την αγνοήσει την κατάσταση. Η κατάσταση θα τον αγνοήσει. Πήγα και δουλειά εσύ ρε. Άντε μπράβο. Κάτι έχεις εσύ. Μήπως κατάλαβες επιτέλους το λάθος σου? Ρε μαμά, στις αηδίες πια.
Δεν μου λες. Εσείς στη γειτονιά το κουτσομπολιό το έχετε κάνει επιστήμη. Άκουσες ποτέ τίποτα για το Διονύση? Σαν τι? Πες μου ότι είναι κρυφή να χαρώ. Όχι βρε μάμα. Για καμιά κοπέλα που βγήκε κάποτε μαζί του. Σε απατάει. Αυτό είναι. Μια χαρά. Τον παρατάς και φεύγεις. Όχι τώρα. Δεν λέω για τώρα, για παλιά. Τότε που είχες λυσάξει να χωρίσουμε. Τι εννοείς? Τότε που ήσουν στο σχολείο και το έσκαλιες για να συναντήσεις ένα πατήρι φαντάρο. Τότε. Μα είσαι τελείως χαζή, παιδάκι μου. Ζηλεύεις για κάτι που έγινε πριν 20 χρόνια. Μαμά, το θέμα είναι σοβαρό. Α, εσύ δεν έχεις σωτηρία. Δεν έχεις καμία σωτηρία. Μια γυναίκα 2 μέτρα εκεί πέρα να ζηλεύει το Διονύση. Φεύγω, μην πάθω κεφαλικό. Παράτα με, χριστιανή μου. Με το Διονύση μέσα εδώ. Με τρελάνεις. Άκου. Ποια να ήταν. Τι τσαντήρ είναι αυτό, ποιος το έσωσε, αυτός ο γύφτος, ο φίλος Σέβας ο Μάνος? Όχι, ο τραγουδιστής ο γιος σου επαναστάτησε και έφυγε από το σπίτι. Οι άλλοι δυστυχώς μένουν. Καλά ξεμπερδέματα. Τώρα δεν είναι κάτω από τη στέγη σου και μπορεί να γίνει μουσικός, λέει. Σου πω εγώ τι θα γίνει. Μάρκο, τσακίσου και βγες έξω από εκεί. Τσακίσου! Μάρκο, βγες έξω αγόρι να σου μιλήσω. Έλα να μιλήσουμε πολιτισμένα. Άκουσα, παιδί μου, στην ηλικία σου είχα κι εγώ έτσι επαναστατικές διαθέσεις. Αλλά ξέρεις, εμένα ο πατέρας μου είχε πολύ μακρύ χέρι. Ναι, δίρε μας κιόλας. Μάρκο, παιδί μου, ο πολιτισμός και η υπομονή έχουν τα όρια τους. Πατέρα, ό,τι και να λες, εγώ στη στέγη σου δεν ξαναμπαίνω. Μάθε ό,τι όργανο θέλεις, αλλά πρώτα θα τελειώσεις το πανεπιστήμιο. Θα γίνω μουσικός. Αυτό που κάνεις δεν λέγεται επανάσταση. Λέγεται λούφα. Μάεψε αυτό το τσαντήρι και πάμε στο σπίτι μας. Ξέρεις τι είναι αυτό? Πουλάς και CD? Όχι! Αυτό είναι ένα CD με μουσική δική μου, με τη φωνή τη δική μου και το έχω στείλει σε όλες τις εταιρείες. Πού το έχει στείλει? Σε όλες τις εταιρείες και περιμένω απάντηση. Ο πολιτισμός και η υπομονή μου έχουν εξαντληθεί. Μάεψε αυτό το τσαντήρι, μπάρω ανάποδα και τα κρεμίσει όλα. Κάνε πέρα. Τι κάνεις, αυτή είναι η σκηνή μου! Και εμένα αυτή είναι η αυλή μου. Θα τα πετάξω όλα κάτω και σχολείτες από την πολυθρόνα μου και θα κάτσω εδώ να διαβάσω την εφημερίδα μου. Τι σήμερα, Ελένη? Τίποτα, πάω να φέρω την εφημερίδα σου. Εσείς εκεί θα μείνετε? Τι έγινε, αυτό ήταν? Δεν έχει άλλο? Τελείωσε? Τα λεφτά μας πίσω. Δεν το χειρίστηκα καλά το θέμα? Πάρα πολύ καλά. Μπαμ και κάτω. Και τι έπρεπε να κάνω δηλαδή? Να αρχίσω διαπραγματεύσεις? Να τον ακούσεις κάτι θέλει να σου πει. Και γενικά να ακούς όποιον θέλει να σου πει κάτι εδώ μέσα. Τι καλό μαγειρεύουμε? Τίποτα. Περιμένω να μου πεις. Εγώ έχω επιθυμήσει κάτι ελαφρύ, έτσι. Κόκορα κραστάτο με μπόλικο κρεμμύδι. Περιμένω να μου πεις ποια ήταν. Ποια, Ελένη μου? Αυτή που πήγε στο Λυκαβητό. Καμία. Σε τι θες να σου ελκυστώ, Στην ομορφιά μου? Άντε πάλι μπροστά μου. Διονύση, Ναι. πρέπει να σου πω κάτι. Πες το. Σαν άνθρωπο γενικά σε συμπαθώ. Πάλι καλά. Αλλά σαν γαμπρό μου δυσκολεύομαι να σε χωνέψω. Τότε γιατί έχει βγει αυτή η φήμη ότι γαμπροί και πεθερές τα πάνε καλά? Ακριβώς όπως το λες, φήμη. Ιδιαίτερα όταν οι γαμπροί είναι ζωηρούλιδες. Κάνε ένα βήμα δεξιά, σε παρακαλώ. Τάξε μου! Άσε με βρε μαμά και εσύ. Μια βόλτα έκανα στη γειτονιά και ψάρεψα λαβράκι. Μπα. Ο γλυκούλης σου τη μία έπιανε, την άλλη άφηνε. Πότε? Στα νιάτα του. Αλλά ξεχνιέται αυτό το σπορ. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να το ξαναρχίσει. Βρε μαμά, εγώ δεν σε ρώτησα γενικά και αόριστα. Συγκεκριμένα σε ρώτησα. Κοίταξε, ημερομηνίες ακριβώς δεν μπορούμε να θυμηθούμε. Αλλά με προσέχεις. Ναι. Αλλά λέω, η κοστούλα του Μπάμπη θυμήθηκε ότι κάποτε στο Λυκαβητό είχε μείνει με το σαραβαλάκι του από μπαταρία. Από μπαταρία στο Λυκαβητό, Και βέβαια δεν είχε πάει μόνος του, δεν πάει κανείς μόνος του στο Λυκαβητό να γναντέψει. Άφησε ξαφνικά τα μπιλιάρδα και τα ξενύχτια και μου είναι ρομαντικός. Μαμά, έχει λίγο το νου σου στο φαγητό και γενικά έχει το νου σου. Έχω μια δουλίτσα, δεν θα αργήσω. Κοίτα, με το που μπαίνω σε αυτό το σπίτι κάνε τούτο, κάνε εκείνο. Αχάγε μου φανούριε, φανέρωσε τα ταπλητά του, κάνε να βγούνε στη φόρα. Την άλλη βίδα. Έχει και άλλη βίδα, βρεμάκι. Άσε με ρε Βίκη να κάνω τη δουλειά μου. Γεια σας παιδιά. Τι ησυχία είναι αυτή? Και ελπίζουμε να παραμείνει. Γιατί με τις λόξες του καθενός εδώ μέσα τη χάνουμε την ησυχία μας. Όχι από πελάτες λέω, δεν είναι κανείς. Μάθανε ότι έχει χαλάσει καφετιέρα και πήγανε στο διπλανό μαγάζι. Και εσύ Μάκη μου, ο καλός τους φίλος τους τη φτιάχνεις, μπράβο Μάκη. Τι έγινε?
Το ξεπεράσαμε το σύνδρομο της απατημένης. Ποιο σύνδρομο, μωρέ, σιγά τώρα. Δεν ξέρεις, Μάκη μου, πόσο μου αρέσει που σας βλέπω έτσι αγαπημένους. Τόσα χρόνια κολλητοί. Εσείς πια πρέπει να ήσασταν μαζί από τότε που είχατε τις πιπίλες στο στόμα. Και ακόμα να τις βγάλουν. Από έμβρια. Οι μανάδες μας και έγκυες που ήτανε παρέα κάνανε κολλητές. Και τη γλέντια θα κάνατε τότε μαζί, Δεν μου λες, Μάκη μου, θυμάσαι τότε παλιά ο Διονύσης να είχε κανένα μπλέξιμο, όχι τίποτα σοβαρό, κάτι περαστικό. Κοίτα κόλλημα η γυναίκα. Για ξεπέτα μιλάμε, Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Έλα, βρε Μάκη, τώρα κι εμείς φίλοι είμαστε. Δεν θυμάσαι να πήγαινε με καμία, ας πούμε, στο Λυκαβητό? Για ξεπέτα στο Λυκαβητό. Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Έλα, βρε Μάκη, τώρα ξέρεις και δεν μου λες. Για ξεπέτα πάντα μιλάμε, Να δω. Άσε με να σκεφτώ. Όχι. Μάκη, άστη τη μηχανή, την έχεις περάσει για αυτοκίνητο. Σε λίγο θα πάρει μπρος και θα φύγει. Άστη. Μόλις ο Σπύρος τελειώσει τα τηλεφωνήματα, θα φωνάξει ένα τεχνικό να τη φτιάξει. Ο Σπύρος. Αυτός έχει κολλήσει το ακουστικό στα αυτή. Ποιος ξέρει τι λέει όλη μέρα. Κάτι άκουσα να λέει 171, του αρέσουν τα σπόρια, η γαστρονομία. Έλα εδώ εσύ, ρε. Έλα εδώ εσύ. Ξέρεις πού μιλάει τόση ώρα ο αδερφός μου? Ξέρω εγώ κάτι νούμερα παίρνει, να. Αυτή είναι εδώ την εφημερίδα. Τι είναι αυτό? Όχ, Διονύση, βλέπεις ό,τι βλέπω. Τι λέει εδώ πέρα, ρε? Γυναίκα μέσης ηλικίας, εξαφανίσιμη. Εμφανίσιμη, δεν βλέπω καλά. Εμφανίσιμη, αναζητεί κύριο μέσης ηλικίας με σκοπό τη σοβαρή σχέση. Καλέ, αυτό είναι στήλη γνωριμιών. Κατάλαβα. Η τυπική χοντρή πενηντάρα που ψάχνει κάποιον να τον τυλίξει για να παντρευτεί. Και εσύ πώς το ξέρεις? Απάντησες ποτέ σε αγγελίες? Εγώ φταίω για αυτά τα χάλια. Από τότε που παντρεύτηκα, παραμέλησα τον αδερφό μου. Και είναι και ανήλικος. Τι να κάνω, πρέπει να αποδείξω ότι δεν είμαι ελέφαντας. Ότι δεν έχω σχέση από το 1822. Είχες? Να το βλέπεις, πού μυαλό μετά να ασχοληθώ με τον αδερφό μου. Βέβαια, μια γυναίκα θα του έκανε καλό του Σπύρου. Να του βρούμε μία, βρε παιδιά. Έλενη. Εγώ δεν θυμάμαι ποτέ το Σπύρο να είχε μόνιμη σχέση. Δεν είχε μόνιμη σχέση γιατί ο Σπύρος είναι δύσκολο. Δεν είναι. Θέλει η γυναίκα που θα βρει να είναι σοβαρή, μετρημένη και κυρίως σοβαρή. Με φωτοστέφανο, μια Αγία. Οποιαδήποτε κατωτέρου θα σηκωθεί και θα φύγει. Θα σηκωθεί και θα φύγει. Ναι, Διονύση μου. Άμα το ζευγάρι έχει μυστικά μεταξύ του. Καλά, ρε παιδιά, ακόμα δεν γνωριστήκανε. Φωτοστέφανο, μια Αγία. Έχουμε μία. Έλενη. Αγία. Ποια? Αυτά είναι πράγματα του σατανά. Κανένας άντρας δεν πρέπει να βλέπει τον αφαλό της γυναίκας πριν το γάμο. Θεέ μου σχόραμε. Στο μάθημα των θρησκευτικών δεν θα πατήσει καμιά σας έτσι. Γιατί? Γιατί δεν είναι αξιοπρεπές ντύσιμο. Και ένας κόσμος χωρίς αξιοπρέπεια και σεβασμό θα πέσει στην αμαρτία. Τι είναι η αμαρτία, είπαμε? Δεν είπαμε. Η ρήξη του ανθρώπου με το Θεό. Και να με κοιτάς όταν σου μιλάω. Λουκία, τι κάνεις? Πολεμάω τις δυνάμεις του κακού. Οι οποίες είναι ο αφαλός μου. Στην τάξη σας γρήγορα, ανεδέστατες και σκεπασμένες. Κατά τα άλλα καλά, υγεία εννοώ εσείς? Όχι, δεν κατάλαβες. Εννοώ, τι κάνεις απόψε? Έχεις να πας πουθενά? Αχ, απόψε... πουθενά. Ναι, γιατί κάνω ένα τραπέζι σπίτι μου και έλεγα μήπως θέλεις να έρθεις. Εγώ. Γεια. Ώστε την έστησες, βλέπω, Σιγά μην τον άφηνα να του περάσει έτσι. Ωραία την έφτιαξες. Σου έφερα κάτι να φας. Δεν πιστεύω να άρχισε απεργία πείνας, Όχι. Εξαρτάται. Από τι, από το πόσο θα πεινάς? Από την ξεροκεφαλιά του πατέρα μου. Καλά, θα χάσεις μια ωραία φάση. Το ξέρεις ότι κανονίστηκε ραντεβού στα τυφλά για το Σπύρο με τη δασκάλα των θρησκευτικών? Πλάκα κάνεις. Ο θείος το ξέρει? Όχι. Τέλεια. Ο θείος θα γίνει έξαλλος. Ο μπαμπάς μου δεν θα βρει μέρος να κρυφτεί. Πολύ όμορφη είσαι εσύ. Για πού το βάλες? Για το προξενιό? Μπα, θα το χάσω κι εγώ γιατί κανονίσαμε να βγούμε με τα παιδιά. Θα έρθεις? Όχι μωρέ, προσπαθώ να γράψω ένα κομματάκι. Ώστε έστειλες demo σε δισκογραφικές εταιρείες, Ναι. Προσπαθώ να δοκιμάσω πράγματα, μπας και γίνει κάτι. Καλά. Εγώ είμαι σίγουρη ότι στο τέλος θα κάνεις αυτό που θέλεις. Αλλά αυτό με τη σκηνή είναι κάπως παιδικό. Παιδικό? Ναι. Το μόνο που μένει τώρα είναι να δεθείς τα κάγκελα με ένα πανό. Αφήστε με να γίνω μουσικός. Είναι πολύ εύκολο να κάνεις πλάκα όταν έχεις ένα μπαμπά που στα πληρώνει όλα. Θα σου πω ένα μυστικό. Υπάρχουν μπαμπάδες που λένε καμιά φορά και όχι. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, υπάρχουν. Θα σου πω κι εγώ ένα μυστικό. Υπάρχουν μπαμπάδες που είναι μακριά, σου στέλνουν λεφτά κάθε μήνα και σε παίρνουν τηλέφωνο κάθε
Χριστούγεννα, Πάσχα και στη γιορτή σου. Επίσης υπάρχουν μπαμπάδες που σου λένε ότι θα έρθουν να σε δουν, αλλά δεν έρχονται ποτέ. Αλλά είναι τόσο εύκολο να κάνεις τον επαναστάτη στην αυλή του μπαμπάκα σου λέγοντας «Φεύγω από το σπίτι, δεν θα με ξαναδείτε». Εκτός και αν περάσετε από την μπροστινή αυλή. Όταν ο μπαμπάκας όμως σου στέλνει τα λεφτά, εσύ τα τσεπώνεις. Έτσι δεν είναι? Δεν το τρίβεις στη μούρη. Συγγνώμη κιόλας. Οκ. Κάνε λοιπόν την επανάστασή σου στην αυλή και πριν κοιμηθείς πήγε να πιεις το γαλατάκι σου. Καληνύχτα, Τζον Μπόι. Εμένα δεν μ' αρέσει να μιλάω για συγγενείς μου, αλλά ο Σπύρος πραγματικά δεν παίζεται. Εντάξει, τον ξέρω τον κύριο Σπύρο από τη γειτονιά. Δεν του έχω μιλήσει βέβαια, αλλά μοιάζει καλός και σοβαρός άνθρωπος. Ο Σπύρος είναι αυτό που λένε δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Αυτό που τον χαρακτηρίζει είναι το χιούμορ. Μάκη. Ο Σπύρος. Χιούμορ. Φιλός. Ευαίσθητος. Κυρίως. Φαινόμενο. Ναι, και είναι τουλάχιστον μια φορά τη βδομάδα στην εκκλησία. Τρέπεσαι να πεις 2. Θα τον σφάξω στο κόνα. Από τον Εσπερινό. Το Χριστό και μα την Παναγία θα τον σφάξω. Του παγάνε κουμπάρο και κουμπάρι. Άι, θα ρε χαμένη. Τι έκανες στο αυτοκίνητό μου, ρε? Το φτιάξα, δεν το φτιάξα. Το φτιάχνω, θα σου λέει το έκανες. Συγγνώμη, ούτε ένα γεια δεν είπα, ούτε ένα χαίρετε. Λουκία, ο Σπύρος που λέγαμε. Το φαινόμενο. Δεν χαμένε, γιατί έσπρωχνα εγώ σαν μαλάκας πάνω στην ανηφόρα, Ηρέμησε, φαινόμενο. Να σου γνωρίσω την κυρία Λουκά, Λουκία Λουκά. Χάρηκα. Τι χάρηκα, δηλαδή, τα χέρια μου κοίτανε μέσα στη μουτζούρα, ρε. Μέσα στη μουτζούρα, κλείστο συνεδρία, αγόρι μου. Κλείστο το ρημάδι, κλείστο κι άνοιξε ένα κομμωτήριο. Λοιπόν, φάτε μόνοι σας, εγώ δεν έχω όρεξη να φάω. Με τέτοιο σπρώξιμο, πάνω να πλύνω τα χέρια μου. Εσείς μην. Εγώ θα. Κι εσείς μην. Μήπως να φύγω να αφήσω την οικογένεια μόνη της? Όχι. Μα τι λες, Λουκία μου, τώρα θα φύγεις? Στα καλύτερα. Στο πλάκα πολύ. Δεν τρέπεσαι, ρε γαϊδούρη, δεν έχεις καθόλου τρόπους. Γιατί να έχω τρόπους? Ποια είναι αυτή που φέρατε, ρε? Ήρθε η γυναίκα να σε γνωρίσει. Εμένα να γνωρίσει? Θέλαμε να σου κάνουμε έκπληξη, τα έκανες κατά. Τι έκπληξη να μου κάνετε, η ιδέα της γυναικούλας σου είναι, Να παντρευτώ καμία άλλη γυναίκα για να φύγω από τα πόδια σας? Είναι καλύτερο να ασχολείσαι όλη μέρα με τις αγγελίες στις εφημερίδες. Με κατασκοπεύεις? Σημειώνεις, δεν σημειώνεις αγγελίες στις εφημερίδες? Ναι, σημειώνω. Δεν μου λες, το ξέρουν και οι άλλοι αυτό? Όλοι. Αφού είσαι όλη μέρα στο κινητό. Εντάξει, ρε, θα τη δω την κυρία. Και αν δεν είναι του γούστου μου, αλέ. Ναι, γιατί είσαι πολύ ψηλά στάνταρ εσύ γι' αυτό. Τέλος πάντων. Για ένα πράγμα θα το κάνω αυτό, αδερφέ. Μόνο για ένα πράγμα. Γιατί είμαι κύριος. Συγγνώμη, τι είσαι? Κύριος. Αυτό ήθελα να ακούσω. Συνέχισε τώρα. Δεν μου στα τυφλά μάρα μου. Για να κατέβουμε. Τι θέλω για να κατέβουμε? Άντε τέλειωνε. Τι καθαλουστείς κιόλας. Τέλειωνε. Χίλια συγγνώμη, Λουκία μου. Αν και θα μπορούσε να του δώσει μια ευκαιρία. Μα είναι αγενής. Δεν έχει τρόπους. Δεν μ' αρέσει. Τι? Έμεινε ξερή η γυναίκα με την ευγένεια και τους καλούς σου τρόπους. Έφυγε. Δεν έφυγε. Το βάλε στα πόδια. Γιατί εμείς δεν έχουμε πόδια? Παρακαλώ. Κυρία Λουκία, κυρία. Σας παρακαλώ. Μισό λεπτό. Δεν φταίω εγώ. Αυτό το κολοάμαξο φταίει να μην το. Δεν σας είπαν ότι θα ερχόμουν? Όχι, δεν μου είπαν τίποτα. Μου είπαν ότι θέλαν να μου κάνουν έκπληξη. Καταλάβατε. Εγώ δεν έφταιγα του κολοάμαξου να μην το. Με είδατε και ξεχάσατε τους τρόπους σας ή δεν είχατε ποτέ τρόπους? Λουκία, μίλαμε στον ελληνικό και δεν φταίω μόνο εγώ. Φταίς και εσύ που βγάζεις πολύ εύκολα συμπεράσματα. Εκ των πραγμάτων. Εκ της βλακίας μου. Ζητώ συγγνώμη. Εντάξει. Ήμουνα κι εγώ λιγάκι απότομη. Είδες, δεν είναι. Είδα ότι δεν αρχίσαμε καλά. Δεν αρχίσαμε καλά, μια άλλη φορά. Τι λες να πάμε για έναν καφέ αύριο? Να ξεδιαλύνουμε την κατάσταση. Ναι, καμιά φορά. Εμένα αύριο με βολεύει. Αύριο. Ωραία, αύριο. Πέρασε από την πυρερία να πιούμε ένα περιτύφ. Ή να πάμε μια βόλτα, για μένα δεν είναι πρόβλημα. Εδώ που τα λέμε προτιμώ τη βόλτα. Βόλτα, ναι. Πότε, πού? Αύριο κατά τις 12. 12 μένα με βολεύει. Γιατί το πρωί έχω κατήχηση. Τι έχεις? Ναι, είμαι καθηγήτρια θρησκευτικών. Έλα, δεν σου φαίνεται καθόλου. Ναι, στο σχολείο με την Ελένη και τη Βίκη. Α. Αύριο στις 12, δεν το ξεχάσεις. Ξεχνιέται, θα θυμάμαι τους 12 Αποστόλους. Γεια σου, Σπύρο. Γεια σου, Λουκία. Έλα, Μην γελάς να σου κόψεις καμία στον κόρ. Πώς θα είσαι τα πράγματα? Λοιπόν, μεγάλη επιτυχία. Ωραίος άνθρωπος. Πολύ καλή ψυχή. Και προπαντός, καλή καθηγήτρια. Αυτό. Εσύ, με δουλεύεις? Μπες μέσα, ρε, μπες μέσα, μη στον κόρακα από εκεί. Δεν στα με μπλέξατε, με δουλεύετε κιόλας.
Λοιπόν, το προξενιό εστέφθη από πλήρη αποτυχία. Την άλλη φορά, κύριε Φιγένεια, ένα σωρό ελεύθερες. Να. Ευχαριστούμε, μαμά, έκανες ό,τι μπορούσες. Λοιπόν, εγώ παιδιά φεύγω. Το καθήκον μου το έκανα. Τα καλύτερα είπα για τον γαμπρό, μέχρι φαινόμενο τον είπα. Γεια σας. Γεια σου, μαμά. Γεια σας, κύριε Φιγένεια. Γεια σας, αγόρια μου, γεια σας. Γεια σας. Ούτε στην Αμερική να πήγαινες, έλα, γεια. Λοιπόν, ας δούμε τώρα λίγο ποδοσφαιράκι. Α, όχι. Δεν θα το ζήσουμε αυτό σήμερα. Τηλεόραση, τέλος. Και τρίτη εθνική προτιμάνε να δουν παρά να καθίσουν μαζί μας. Έχω άλλα σχέδια σήμερα. Να θυμηθούμε τα παλιά. Τι κάναμε παλιά όταν ξεμέναμε οι 4 μας, Βλέπαμε μάτς. Δεν θυμάστε ότι παίζαμε θάρρος ή αλήθεια? Λοιπόν, να ξαναπαίξουμε όπως τότε. Εμένα δεν μου αρέσουν αυτά. Γυρίζουν εναντίον σου. Εγώ πάσω. Δεν θυμάσαι τι ωραία περνούσαμε? Βρε, δεν μας αρέσουν. Βαριόμαστε τώρα. Δεν έχουμε όρεξη. Τώρα γιατί είσαστε σπαστικοί? Να παίξουμε όπως παλιά τότε. Έλα. Λοιπόν, Μάκη, πρώτος εσύ. Θάρρος ή αλήθεια? Δεν παίζουμε, Θανάση, καλύτερα που είναι και ακίνδυνος. Μα δεν μου λες τώρα, τι φοβάσαι? Έχεις μυστικά από κανέναν? Λέγε, θάρρος ή αλήθεια? Έλα, άντε, αλήθεια. Για να δούμε. Σου έχω μια πολύ ωραία ερώτηση. Τι θα άλλαζες στη γυναίκα σου? Μα καλά και εσύ τι θα άλλαζες στη γυναίκα του? Θα άλλαζες τίποτα σε μένα, Μάκη? Εγώ, αγάπη μου, τι να αλλάξω. Εσύ με άριστα το 10, παίρνεις 10 με τον. Μπράβο, Μάκη. Εγώ θα βάζα 2-3 τόνους. Βάλε εκεί καημένα να υπάρχουνε. Τώρα που το σκέφτομαι, δεν θα άλλαζες τίποτα. Γι' αυτό δεν μου αρέσουν εμένα αυτές οι βλακίες. Όχι, δεν θα άλλαζα τίποτα. Δεν μου αρέσουν αυτές με τα μακριά πόδια και τα μεγάλα βυζιά. Α, σ' αρέσουν τα μεγάλα. Όχι, πραγματικά εγώ συμφωνώ με τον Μάκη. Εγώ μη δω γυναίκα με μακριά πόδια και μεγάλα. Είναι σαν να δεν είναι. Παιδιά, το πιο σημαντικό πράγμα στο ζευγάρι είναι η ειλικρίνεια, λένε οι ψυχολόγοι. Καλά, αυτό το λένε οι εργένιδες ψυχολόγοι. Γιατί εμένα προτιμώ να μου λένε ψέματα. Είμαι πιο ευτυχισμένη. Με μικρά βυζιά, αλλά ευτυχισμένη. Παιδιά, δεν ανοίγουμε τώρα τηλεόραση να δούμε κανένα βυζάκι. Κάνα γκολάκι. Σειρά σου, θάρρος ή αλήθεια? Έλα, Ελένη μου, τώρα θάρρος ή αλήθεια. Άντε, θάρρος, τι να κάνω. Να γδυθείς. Αυτό θέλει πάρα πολύ θάρρος. Ναι, όπως η στρίψω, αργά. Παιδιά, σοβαρευτείτε, ελάτε τώρα. Ωραία, μπορείς να αλλάξεις. Αλήθεια? Άντε, αλήθεια. Α, μάλιστα. Δεν μου λες, πήγες με καμία στο Λυκαβητό όταν τα είχαμε παλιά? Δεν καταλαβαίνω τι ερώτηση είναι αυτή. Παιχνίδι είναι, Διονύση μου, θα πεις ένα ναι, ένα όχι και τέλος. Αν σου απαντήσω θα με αφήσεις ήσυχο? Ναι. Ωραία, λοιπόν. Πήγα. Είδες τι εύκολο που ήτανε? Δεν νιώθεις καλύτερα τώρα που το έβγαλες από μέσα σου? Ναι, νιώθω πολύ καλύτερα. Ο μπαμπάς του το έφταιγε, μαζί μου τα έβαλε. Ας μου πει κάποιος γιατί θέλει να γίνει μουσικός. Νομίζω ότι έχει ωραία φωνή, ότι γράφει ωραία τραγούδια. Γιατί είναι μεγάλη ψωνάρα ο φίλος μου και του χρειάζεται μια καλή πλάκα για να συνέλθει. Να δηλώσουμε το όνομά του στην πυροβίτσα, να το πάρουν τηλέφωνο, να πάει τη σύνθεσή του. Την άκουσα τη σύνθεσή του. Άσε καλύτερα. Λυπάμαι την επιτροπή. Το βρήκα, άλλο θα του κάνουμε. Μισό λεπτό να βάλω εγώ απόκρυψη στο κινητό μου και θα σου τον κάνω. Μα να σου πω, του χρειάζεται. Τι θα του κάνουμε? Άμα δεν συνέλθει και με αυτό, δεν θα συνέλθει με τίποτα. Ελάτε μαζί μου. Ναι. Ναι, γεια σας, ο κύριος Μάρκος Μαυροτσούκαλος. Ναι, ο ίδιος. Συγγνώμη που σας παίρνω τέτοια ώρα. Είμαι η γραμματέας του κυρίου Γιάννη Παπαδόπουλου από το Ελληνικό Κέντρο Μουσικής. Ακούσαμε το demo σας και μας άρεσε πάρα πολύ και θα θέλαμε να σας φτιάξουμε ένα CD. Τι CD, ολόκληρο? Τι να σας πω, δεν ξέρω. Αυτά θα σας τα πει ο ίδιος ο κύριος Παπαδόπουλος. Πότε μπορούμε να κλείσουμε ένα ραντεβού? Αύριο το πρωί. Απογευματάκι καλύτερα? Κατά τις 4? Απογευματάκι καλύτερα, κατά τις 4. Έγινε, σας περιμένουμε. Δεν το πιστεύω ότι το έφαγε. Καλά, μεγάλη σου πια ο Μάκης, Όλα πια του αρέσουν στη Βίκη. Για να έχει το κεφάλι του ήσυχο ο Χριστιανός. Δεν ξέρεις πόσο ευτυχισμένοι είμαι, αγάπη μου, που εμείς είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Οπωσδήποτε. Τι πες? Οπωσδήποτε, λέω. Α. Ναι, βέβαια, γιατί αν δεν έχεις εμπιστοσύνη στον άνθρωπο το δικό σου, ποιον θα έχεις, Έτσι. Και δεν πρέπει να θυμώνεις όταν σου λέει κάτι που δεν σου αρέσει, γιατί άμα είναι η αλήθεια, δεν πρέπει να θυμώνεις. Έτσι. Γι' αυτό μου αρέσει, αγάπη μου, γιατί είσαι σαν ανοιχτό βιβλίο. Με έχεις ρημάξει το ξύλο, αλλά δεν θα το σχολιάσω. Να μην είμαι μαζί σου ανοιχτό βιβλίο, έχω εγώ μυστικά από σένα. Τι ωραία που μυρίζεις. Καλά τώρα, άσε τις μυρωδιές. Πώς δεν έχεις μυστικά από μένα, αφού πριν μας είπες κάτω ότι είχες ένα μπλεξιματάκι όταν ήμασταν μαζί. Ποιο? Α, αυτό δεν το θυμάμαι. Ούτε που το θυμάμαι, είναι σαν να μην έγινε.
Ναι, αλλά έγινε. Και μην μου πεις ότι δεν θυμάσαι με ποιο κορίτσι πήγες. Αν θέλεις πίστεψέ το, δεν θυμάμαι. Το πιστεύεις? Όχι. Δεν είπαμε ότι θα είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας? Βρε, Ελένη μου, τι θέλεις και ανακατεύεις στο παρελθόν? Δεν έχει καμία σημασία. Άρα έγινε, αλλά δεν θέλεις να μου το πεις. Μα τι να σου πω ότι έγινε, που δεν θυμάμαι, σου λέω τίποτα. Μια μακρινή ανάμνηση, έτσι ένα πράγμα δεν είναι. Έλα, βρε Διονύση, πες μου. Έλα, βρε, Ελένη μου, τι να σου πω. Πες μου, βρε αγάπη μου. Δεν έχω να σου πω. Μα κάτι. πες μου τώρα. Παπά, να πω. Πες. Πατέρα, μάντεψε. Τι, αποφάσισε να διαβάσει να μπει στο πανεπιστήμιο? Όχι, όχι. Με πήραν τηλέφωνο από μια δισκογραφική και μου είπαν ότι ξετρελάθηκαν με τον ντέμο μου. Α, μπράβο, Μάρκο μου. Και θέλουν, λέει, να μου κάνουν και CD. Τι CD, παιδί μου? Πράσινο. CD, ρε πατέρα, με μουσική δική μου. Τέτοια ώρα βρήκα στο πού νυχτιάτικα. Οι καλλιτέχνες δεν έχουν ωράρια. Τώρα δημιουργούν οι καλλιτέχνες με το που πέφτει νύχτα στα μπαράκια. Ναι, με το που σκάσει το πρώτο φως τους φεύγει η έμπνευση. Φαίνεται ακούσαν τη μουσική σου ρωμένη, γι' αυτό τους άρεσε. Εσύ δεν τρώγεσαι. Εγώ φταίω που στο είπα. Τώρα δεν σε καταλαβαίνω, γιατί τον αποπήρες έτσι, ήταν τόσο χαρούμενος. Λες να έχει ταλέντο. Να είμαι κι εγώ έτσι ο πατέρας του Χατζηγιάννη, ας πούμε. Να σου πω, πατέρα του Χατζηγιάννη, είχαμε μια κουβέντα στη μέση, θα την αφήσουμε? Έλα, βρε, Λέλη μου, με την κουβέντα τώρα. Εδώ έχω να διαχειριστώ την καριέρα του παιδιού. Είναι παιδί θαύμα ή δεν είναι? Το παιδί είναι, ο πατέρας είναι. Μην ξαναρχίσει το ξύλο, δεν τα αντέξω. Μεγάλη, θα γίνεις πρώτος. Εγώ να κάνω δεύτερη φωνή. Όποιος επιμένει, στο τέλος τα καταφέρνει. Εγώ επιμένω και μουσική και σπουδές. Εύα, ο Μάρκος θα γίνει και γαμό τους διάσημους. Αυτή η εταιρεία πάντως, το Ελληνικό Κέντρο Μουσικής, είναι πολύ γνωστή εταιρεία. Εγώ την έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Είναι εταιρεία με μεγάλες φίρμες. Μα Πορτσοκαλέη θα γίνουμε διεθνείς. Είμαι βέβαιος γι' αυτό. Έλα εδώ, βρε. Έλα εδώ να σε αγκαλιάσω. Έλα αγκαλιά στον πατέρα σου. Είμαι πολύ περήφανος για σένα. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ περήφανος. Όλοι είμαστε περήφανοι για σένα. Τι γίνεται? Παίζετε μακριά η δουρά? Όχι, παιδί μου, ειδοποίησαν τον Μάρκο από μια δισκογραφική ότι θα του κάνουν CD. Wow! Άντε, πάμε τώρα γιατί θα αργήσουμε. Στις 4 η ώρα θα πάμε μαζί. Και δεν θέλω αντιρρήσεις. Άμα δουν νέο καλλιτέχνη, το κλέβουνε. Εσύ θα ασχολείσαι μόνο με την τέχνη σου. Τα άλλα, άστα σε μένα. Μάρκο, έχω να σου πω κάτι σημαντικό. Τι έγινε, αδερφούλα? Δεν το περίμενες, έτσι? Εσύ δεν με έλεγες επαναστάτη της αυλής. Τώρα τι λες? Τίποτα δεν λέω. Γελάει καλύτερα όποιος γελάει τελευταίος. Αυτό να λες. Αυτό θα λέω. Έτσι. Εύα! Το μάθαμε. Ποιο? Αυτό για τον Μάρκο. Πολύ κουλέ. Τι στυλ τραγουδάει? Pop, rock, hip hop, trip hop, electro rock. Κάτι τέτοιο. Τραγουδάει ωραία ή που φωνή κορμάρι, γιατί μια κορμάρα την έχει. Τέλος πάντων, βιάζομαι. Τα λέμε μετά. Να σου πω εσένα. Ξέρεις τι έκανες? Ηρέμησε, πότε? Με τις πλάκες σου. Ξεσηκώθηκε όλη η οικογένεια στο σπίτι. Νομίζουν ότι έχουν τον superstar, το μεγάλο ταλέντο. Έλα ρε, παίζει τέτοια πλάκα? Αλλά είσαι τόσο γαϊδούρη. Όχι είμαι, είμαστε. Ήσουν και εσύ εκεί. Εγώ? Είπα εγώ να κάνουμε πλάκα? Όχι, αλλά γέλασε όταν την κάναμε. Εγώ δεν έχω ιδέα. Ούτε όμως είπες και τίποτα στον καημένο τον Μάρκο χθες το βράδυ. Χτες βράδυ κοιμόντουσαν όλοι. Σήμερα το πρωί? Δεν τον είδες σήμερα το πρωί? Τον είδα. Δεν πιστεύω να του πες τίποτα για πλάκες και τέτοια. Είσαι μεγάλο γαϊδούρη. Την επόμενη εβδομάδα θα τον στείλω περιοδεία στην επαρχία. Αυτό εδώ πέρα πώς φοριέται εδώ κάτω ή από πάνω? Και κάτω θα σε αντερβίσεις, καλύτερα στους ώμους. Και για πού ετοιμάστηκες για να έχουμε καλό ερώτημα? Θα έρθεις μαζί μας στη δισκογραφική εταιρεία? Άντε, αλλού ξημερωμένος. Σήμερα είναι το ραντεβού. Ναι, αυτό, το ραντεβού. Με τη θρησκευτικό? Ναι, αλήθεια, πώς την είπαμε αυτή? Α, καλά. Ούτε το όνομά της δεν θυμάται. Όχι, κάνει πως δεν το θυμάται. Λουκία Λουκά. Α, Λουκά. Θα θυμάμαι το Λουκά. Και πού θα πάτε πρωινιάτικα? 12 η ώρα έχουμε ραντεβού. Πού θα πάτε μεσημεριάτικα, για ψαράκι? Ρομαντικιά δεν είπατε ότι είναι? Ψαράκι με τυριά, αφεντικό, χάλια. Λοιπόν, θα πάμε για βαρκάδα. Τι θα κάνεις? Θα πάμε, λέω, για βαρκάδα. Μα θα μας δώσει ο Κοσμάς μια βάρκα εκεί πέρα να πάμε για... Ήτανε να μην βάλει πλώρητα, αφεντικό. Γι' αυτό ντύθηκες έτσι ελαφρά και σπορτίβ. Να είσαι έτοιμος να τραβήξεις κουπί. Δεν την πνίγεις κιόλας να γλιτώσεις τα παιδιά καμιά ώρα μάθημα. Έλα, βάλτε λίγο πίεση στη ζωή σας, λίγο ρομάντζο. Ναι, είδαμε και τα αφεντικό που βάλε ρομάντζο, τι έπαθε. Κάηκε. Ας σώψει το Μάρκος και τη δισκογραφική εταιρεία. Διαλέγει, αδερφέ. Ωραίος. Πολύ ωραίος. Φεύγω. Πού πας, από τώρα θα φύγεις? Ναι, βρε, αδερφέ, μέχρι να πάω στη Μαρίνα, να ρίξω τη βάρκα μέσα, να κάνω κουπιά. Να σου πω, μην πας όμως έτσι να σου φάει το γαϊδούρι το ψωμί. Γέλα λιγάκι έτσι να σε πηγαίνει σε ναυάγιο. Μπορεί σε ναυάγιο να πάει, γιατί άμα τους δει βάρκα έτσι που είναι τα χάλια τους, μπορεί να βουλιάξει από μόνη της. Κρυάδες. Λοιπόν, φεύγω. Παιδικό, φεύγω κι εγώ. Εσύ που πας, έχεις γύρισμα στον Αρναούτογλου? Όχι, έχω γύρισμα στο Σουμουσού.
Πόσες δουλειές κάνεις εσύ? Να βγάλω κανένα μεροκάμα αφεντικό, να κάνω κανένα κομπαρσιλίκι. Με αυτά που μου δίνετε εδώ δεν βγαίνω. Απορώ εσείς με μια δουλειά πώς βγαίνετε. Εγώ 7 και είμαι ίσα βάρκα ίσα νερά. Γεια σας κύριε Ελένη. Γεια σου Φώτη. Ελένη μου. Μισή μου. Πάμε μαζί σούπερ μάρκετ, έχω μια ώρα κοινή. Να πάμε μωρό μου, πολύ ευχαρίστως, αλλά εσένα σ' αρέσει να ψωνίζεις μόνη σου. Ναι, αλλά σήμερα σε αποθύμησα και λέω δεν πάμε μαζί. Καλά έκανες, αλλά δεν μπορώ να φύγω, είμαι μόνος μου, ο μικρός έφυγε γιατί έχει τηλεοπτικές υποχρεώσεις και ο αδερφός μου έχει το ραντεβού με τη Λουκία. Μπράβο, μπράβο. Σήμερα μπορεί να ξεκινήσει μια ειλικρινή σχέση. Γιατί το πάνω, όπως είπαμε στις σχέσεις, είναι ειλικρίνεια. Ναι. Λοιπόν, μωρό μου. Τι λοιπόν, Ελένη μου? Χθες είχαμε μείνει εκεί που θα μου έλεγες με ποια πήγες. Δεν το ξέχασες. Ξεχνιούνται αυτά. Εξάλλου εσύ δεν είσαι σαν το Μάκη που πιστεύει ότι αυτές οι κουβέντες για το παρελθόν γυρίζουν εναντίον του κτλ. Δεν γυρίζουν, Όχι, καθόλου. Απλώς θέλω να ξεκαθαρίσει το τοπίο, να μην υπάρχει καμιά σκιά ανάμεσά μας. Και τέλος η κουβέντα. Ελένη μου, γίνεσαι φορτική. Σορκίζομαι πως δεν θα θυμώσω, ούτε θα σε ξαναρωτήσω τίποτα. Έλα, βραγά μου, τι τα θέλεις τώρα αυτά? Αλλιώς θα σε ρωτάω συνέχεια μέχρι να σπάσεις και να τα ξεράσεις όλα. Ελένη μου, άκουσε να σου πω κάτι. Και θα φωνάζω και μες στο μαγαζί. Σε παρακαλώ, μην φωνάζεις. Ελένη, άκουσε με. Σήμερα είναι μια ειδική μέρα. Ο γιος μας έχει ραντεβού στη δισκογραφική εταιρεία. Ο αδερφός μου έχει ραντεβού με τη Λουκία. Γιατί να μην χαρούμε κι εμείς έναν άνθρωπο? Είπα εγώ να μην χαρούμε. Ένα ονοματάκι θα μου πεις και τελειώσαμε. Τελειώσαμε όμως. Δεν θα θυμώσεις? Τι να θυμώσω, παιδάκι μου, για πράγματα που έχουν γίνει πριν από τόσα χρόνια. Απλώς με τρώει περιέργεια. Καλά λοιπόν. Το κορίτσι που εκείνο το βράδυ, όπως είπε, είχα πάει στο Λυκαβητό. Ναι. Λέγεται. Ναι. Λέγεται. Αχ, προσπαθώ να το θυμηθώ και μου διαφεύγει τώρα. Προσπάθησε λίγο παραπάνω. Προσπαθώ. Το κορίτσι αυτό λέγεται. Έλα. Δεν προσπάθησε όμως πολύ. Προσπαθώ, αλλά αυτό το όνομα δεν πηγαίνει εύκολα. Λέγεται Βίκη. Ποια Βίκη? Η Βίκη, η κουμπάρα μας. Αυτή είναι η Λυκαβητού. Καμιά φορά η αλήθεια είναι πολύ κακό πράγμα για τους μεγάλους. Τους κάνει να τσακώνονται με τους φίλους τους, ακόμα και να χωρίζουν.